Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Φίλες και φίλοι καρναβαλιστές, καλώς ήρθαμε εδώ στη μεγαλύτερη γιορτή της Πάτρας. Καλώς ήρθατε στο μόλο του Αγίου Νικολάου, εδώ στην πρωτεύουσα του Κεφιού και της Χαράς, που από τις 22 Ιανουαρίου ζει στους ρυθμούς. Καλά. Έστω και από μακριά λοιπόν, ζήστε φίλοι μας τη μεγάλη απόψινή γιορτή που κλείνει τον κύκλο του καρναβαλιού του 2011. Ένα κύκλο που ξεκίνησε μια λιτή, μας λένε λόγω κρίσης, αλλά γεμάτη μουσική, κέφι, χορό, ζωντάνια τη έναρξης και μέσα από καρναβαλικές εκδηλώσεις, δρόμενα και ήχους που πλημμύριζαν σχεδόν καθημερινά τους δρόμους της πόλης, μασκαρεμένων που ξεσήκωναν το κέντρο και τις γειτονιές και γλέντια, πάρτι, ξεφαντώσματα σε σπίτια και κοσμικά κέντρα μέχρι πρωίας, αλλά και καρναβαλικών παρελάσεων όπως αυτή των μικρών καρναβαλιστών, τη νυχτερινή ποδαράτη και τη μεγάλη καρναβαλική παρέλαση που ολοκληρώθηκε λίγο νωρίτερα, ξεκίνησε με ωραίο καιρό, συνεχίστηκε με βροχή, αλλά δεν καταλαβαίνουν οι καρναβαλιστές της Πάτρας τίποτα από όλα αυτά. Και φτάνουμε εδώ για να αποχαιρετήσουμε το καρναβάλι του 2011 με μια λαμπρή γιορτή. Φίλες και φίλοι καρναβαλιστές, λίγο πριν ο βασιλιάς Καρνάβαλος παραδοθεί στις φλόγες, θα βρεθούν κοντά μας οι εξαιρετικοί καλλιτέχνες της Accademia dei Remonti. Είναι η Ακαδημία των Παλιών. Μας έρχονται από την Ιταλία και από την υπέροχη Φαέντσα. Αγαπούν την Πάτρα, αγαπούν το καρναβάλι και δεν είναι η πρώτη φορά που βρίσκονται στην αχαϊκή πρωτεύουσα. Μέσα από μια μουσική που δένει αρμονικά με αυτόν εδώ το χώρο, με ρούχα αέρινα γεμάτα φως που παριστάνουν τα μόρια του σύμπαντος, οι καλλιτέχνες της Accademia dei Remonti θα μας παρουσιάσουν την ορφική κοσμογονία, την ορφική εκδοχή για τη δημιουργία του κόσμου. Σύμφωνα με αυτή λοιπόν, ο χρόνος έφτιαξε μέσα στον αιθέρα ένα ακτινοβόλο αργό. Από αυτό το αυγό βγήκε ο Θεός Φάνης, πρώτος Θεός, δημιουργός και βασιλιάς του σύμπαντος. Δημιουργός και βασιλιάς του σύμπαντος και του κόσμου όλου. Και τον Θεό αυτό που ξεπήδησε από το κοσμικό αυγό, ο Αριστοφάνης τον αποκαλεί έρωτα. Και αυτός ο έρωτας είναι ο μορφοποιητής του κόσμου. Με ένα μεγάλο χειροκρότημα ας τους απολαύσουμε. Πάμε!